το πλήν 4. Και έχουμε πάλι τον Χάιντς, για να δούμε πάλι για 3. Πάλι εύστοχος. Τεχνική ποινή στο 5. Τώρα το προβάδισμα με τρίποντο. Ο Χάιντς πάει προς το καλάθι, όχι το βάλε το καλάθι. Η μπάλα αναπήδησε στη στεφάνια, αλλά κατέληξε στο δίκτυο. Ζέιτ Μόσα στον Χόκινς, 4 το σιούτ, Χόκινς αντίον Κιλαρά. Χόκινς το έβαλε, παρά το γεγονός ότι ο Κιλαράς έμεινε κοντά του, είχε το χέρι ψωμένο. Ο Χόκινς όμως στον χώρο χρειαζόταν για να ευστοχίσει. 22-31. Σημαντικό για την ΑΕΛ. Είναι στο μπόνους και δύο ομάδες, Ναι. θα παίξει ρόλο Στα πρώτα βέβαια. και οι βολές τώρα, η ευστοχία. Ό,τι φάουλ γίνει θα είναι δύο βολές. Για να δούμε την προσπάθεια του Χάιντς, ο οποίος πάντως πριν στο pre-game ο προπονητής της ΑΕΛ, ο Βασίλης Οτασίας, μου είπε ότι πρέπει να είμαστε σκληροί σήμερα. Γιατί η Ανόρθωση είναι μια πολύ σκληρή ομάδα. Ναι. Χάιντ να δίνει έξω στον Κούφμαν και αυτός ξανά στον Χάιντς. Το οποίο η διείσδυση ήταν επιτυχημένη. Γιατί φαίνεται ότι η Ανόρθωση έχει κολλήσει. Ναι, η Ανόρθωση γρηγόρη πάνω που Ο Χόκινς είναι άποντος, ο Χάιντς στους 8. Γκαρσία στον αυτό είναι που καταλαβαίνω εγώ. Έχει κάνει αλλαγή τον Γιάννη, ο οποίος Μαρία. Τα φάουλ του. Λοιπόν, για πες μου ξανά γρήγορα γιατί δεν σας άκουσα καλά. Σάκη τον Πασά στην ανάβολο στο mini interview που κάναμε, mini συνέντευξη που κάναμε με τον general manager της Ανόρθωσης. Ο Χάιντς φτάνει στο lay-up 70. Ο Ρόλς με δυσκολία στον Γιανναρά. Γιανναράς με τον Χάιντς, θα πάει να τον κλέψει την μπάλα, κρατάει. Ο Γιανναράς την έκλεψε ο Χάιντς. Του θα σηκώσει για την ομάδα της Ανόρθωσης, μειώνει ακόμα περισσότερο. Γρηγόρη πάντως εγώ βλέπω, ενώ τώρα έχουμε τον... Η Ανόρθωση με την μπάλα ο Χειμώνας στον Χάιντς. Και τον Μαραγκό, καλάθι φάουλ ο Πάρης Μαραγκός. Ενώ τώρα ο